ασφάλειας, σε συνεργασία με τη Δημοτική Κοινότητα της Καρδάμενας και τον πρόεδρο τον Νίκο τον Κουζή, ολοκληρώσαμε το φωτισμό στην ανατολική πλευρά του εμπλημένου. Εντάχθηκε από τις τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου στο ΕΣΠΑ η πλήρης ανάπλαση του παραλιακής οδού μήκους 700 μέτρων με χρηματοδότηση 270.000 ευρώ. Το επόμενο διάστημα δημοκρατείται το έργο. Να πούμε εδώ, γιατί είναι και παρόν, τη μεγάλη προσπάθεια που έχει κάνει ο Αντιδήμαρχος, που έχει την αρμοδιότητα των αναπτυξιακών έργων, για την ένταξη έργων τα οποία θα υπήρχε δυσκολία για να υλοποιήσουμε χρήματα είτε του Δήμου είτε του Λιμενικού Ταμείου. Να πούμε ακόμα ότι έχει ενταχθεί το παραλιακό μέτωπο στο Μαστιχάρι, το οποίο βρίσκεται σε μια πάρα πολύ άσχημη κατάσταση, με 250.000 ευρώ. Όπως και άλλες εντάξεις έργων, τα οποία χρειάζεται η ΚΟΣ και οι τοπικές κοινωνίες, όπως είναι οι αστικές αναπλάσεις που βλέπουμε να υλοποιούνται στην ΚΟΣ, που πλησιάζουν τα 5 εκατομμύρια ευρώ, η κατασκευή πάρκινγκ και παιδικής χαράς στο Πυλί, με 500.000 ευρώ και πολλά άλλα. Τα λέω αυτά γιατί πιστεύουμε ότι με τη βοήθεια και του Αντιδημάρχου θα μπορέσουμε να εντάξουμε και όλο αυτό το αναπτυξιακό πρόγραμμα στη νέα προγραμματική περίοδο. Κλείνοντας να πω ότι ο σχεδιασμός για την Καρδάμενα περιλαμβάνει και τη σύνταξη προετοιμασίας φακέλου για την επέκταση του λιμένου, με σκοπό και στόχο τη δημιουργία άλλων 105 θέσεων ελιμενισμού τουριστικών σκαφών. Με την υλοποίηση της πρότασης που καταθέτουμε σήμερα, πιστεύω ότι θα συμβάλλουμε σημαντικά στη βελτίωση των οικονομικών δεδομένων που καταγράφει η πληγήσα από την οικονομική κρίση περιοχή του Δήμου μας. Προσβλέπουμε στην επωνυμία του χωριού με τη μετατροπή του σε ένα κοσμοπολίτικο τουριστικό προορισμό επισκεπτών και τουριστικών σκαφών. Είμαστε πολύ αισιόδοξοι για το εγχείρημα αυτό. Τα στάδια που ακολουθούν μέχρι την υλοποίησή του είναι τα παρακάτω. Οριστική παραλαβή της προετοιμασίας φακέλου του έργου. Να πω εδώ ότι ήδη λάβαμε την πρώτη αδειοδότηση από τη Γενική Γραμματεία Λιμένων για τα αποφαινόμενα όργανα, για τη μελέτη και τη σύνταξη μελέτης. Προκυρήσουμε την οριστική μελέτη του έργου και προχωρούμε στη λήψη των απαραίτητων από τον νόμο αδειοδοτήσεων. Οριστικοποιούμε τις πηγές χρηματοδότησης και προκυρήσουμε την κατασκευή του έργου. Βλέπετε ότι αποφεύγω να αναφερθώ σε χρόνους υλοποίησης του έργου. Δεν θέλω να μπω στον πειρασμό, λόγω και της επικείμενης προεκλογικής περίοδου, να χαϊδέψω αυτιά. Είναι ο εύκολος δρόμος, δεν είναι όμως ο σωστός. Είναι προτιμότερο η πρόοδος των προσπαθειών μας να αποτυπώνει τις πολιτικές μας προθέσεις. Στη συνέχεια θα ήθελα να δώσω το λόγο στον πολιτικό μηχανικό λιμενολόγο μελετητή, κύριο Αλμπέρτο Γιαννή, που έχει και την ευθύνη της προετοιμασίας φακέλου του έργου, ο οποίος θα κάνει και την αναλυτική παρουσίαση. Να τον ευχαριστήσω και δημόσια για την παρουσία του εδώ σήμερα. Θέλω να πω ότι θα ακολουθήσουν ερωτήσεις σχέση με την πρότασή μας. Ευχαριστώ πολύ.